Σήμερα όμως, προχθές, ο κ. Κασελάκης σας είπε να βάλετε την περικεφαλαία σας και να πάτε να την ακυρώσετε όπως είχατε πει. Το βίντεο είναι η καλύτερη απάντηση στα ψέματα του κ. Κασελάκη. Λυπάμαι που υιοθετεί τις χειρότερες συνήθειες του προκατόχου του. Τώρα, να έρθουμε στην ουσία του θέματος. Πράγματι, είχα προειδοποιήσει το 19 ότι η κύρωση μιας συμφωνίας με την οποία εμείς διαφωνούσαμε μας υποχρεώνει την επόμενη μέρα να την εφαρμόσουμε. Δεν είπα τίποτα διαφορετικό και θα ήταν πολύ εύκολο. Τότε θα ήμουν πολύ πιο δημοφιλής εντός εισαγωγικών αν έλεγα κάτι ανάποδο, αλλά επειδή ήξερα ποια είναι η αλήθεια. Προφανώς και δεν το έκανα. Τότε φέρθηκα υπεύθυνα και προεκλογικά. Μια κοινωνική αποδοχή τότε κατά της πολύ μεγάλη. Και ποιο ήταν το πρόβλημα, επειδή αναφερθήκατε στον προσδιορισμό μακεδονικός. Μα αυτό δυστυχώς κατοχυρώνεται στην Συμφωνία των Πρεσπών. Και αυτή ήταν η μεγάλη μας διαφωνία. Ο επιθετικός προσδιορισμός, μακεδονική εθνότητα και μακεδονική γλώσσα. Όχι βόρειο μακεδονικό. Πάμε περισσότερο αν είχαμε κυρώσει τα μνημόνια. Πάμε τώρα να έρθουμε στο τι θα κάνουμε. Καταρχάς, προειδοποίησα με μία σαφή μου δήλωση και τη νέα κυβέρνηση των Σκοπίων ότι οποιαδήποτε απόκλιση από την εφαρμογή της συμφωνίας είναι βέβαιο ότι θα έχει σοβαρές συνέπειες στις δικές μας σχέσεις με τη Βόρεια Μακεδονία, αλλά και στον δρόμο της Βόρειας Μακεδονίας προς την Ευρώπη.